Γεια σας, ελάτε να σας δείξω πώς να μεταμορφώσετε ένα τραπεζάκι σας ή ένα κομοδίνο σας, όπως θα κάνω εγώ σε αυτό εδώ, με εφέ ξύλου και με νερά μέσα και να το κάνετε να είναι σαν πραγματικό ξύλο. Παίρνω μία πάστα, αλήφω από πάνω, στρώνω πολύ καλά, να καλυφθεί. Αυτό το τραπεζάκι είναι η τρίτη του αλλαγή που θα του κάνω. Το θυμόσαστε που είχα κάνει και ντεκουπάζ, μια πάρα πολύ ωραία vintage παράσταση. Πάστα διαμόρφωσης, να καλυφθεί καλά. Και με το ειδικό εργαλείο για το εφέ ξύλου, σκουπίζουμε κάθε φορά που περνάμε. Δεν μας αρέσει, ξανακάνουμε άλλη μία φορά. Όσο είναι η πάστα ακόμη και δεν έχει στεγνώσει, εδώ ας πούμε δεν μου άρεσε όπως έγινε, θα το περάσω πάλι. Και εδώ άλλη μία. Και σχηματίστηκαν αυτά τα όμορφα νερά του ξύλου. Θα περιμένω να στεγνώσει. Αφού η πάστα μου στέγνωσε πάρα πολύ καλά, θα πάω τώρα με το ΙΤΑ 006 Dentelle, το υβριδικό της Cadence. Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο χρώμα, δίνει την όψη παλιού, δίνει την όψη της γαλλικής εξοχής, το παλαιωμένο μπέζ. Θα πάω λοιπόν, είναι το αρχικό χρώμα που έχει παντού όλο μου το έπιπλο. Πριν αρχίσω να κάνω τις παλαιώσεις μου, θα ξεκινήσω να βάψω με αυτό το χρώμα. Θα δείτε ότι φαίνονται ήδη τα νερά που έχω κάνει του ξύλου. Βάφω με ρολάκι για να γίνει ομοιόμορφο και να μην έχω ατέλειες. Καλύφθηκε ήδη από το πρώτο χέρι, γιατί έχουμε και την πάστα κάτω, οπότε είναι σαν να έχω βάλει αστάρι. Το αποτέλεσμα που βλέπετε είναι αυτό. Θα περιμένω τώρα να στεγνώσει.
Στέγνωσε καλά, βοηθάει και ο καιρός γιατί το κάνω έξω στο μπαλκόνι στη βιτίνα. Θα πάω λοιπόν με αυτήν την μπάστα, την Distress της Cadence, η καφέ και η μαύρη. Αν θέλετε να κάνετε 2 αποχρώσεις σε εφέ ξύλου, είναι καταπληκτικές. Δίνουν πραγματικά όψη ξύλου. Θα βάλω λίγο από αυτό μαζί με glaze για να την αναμίξω. Θέλει καλή ανάμιξη για να διαλυθεί, για να μπορέσουμε να κάνουμε τα νερά μας. Με ένα πινέλο, θα εφαρμόσω με ένα πινέλο φαρδί. Και θα ξεκινήσω. Προσπαθώ να το στρώσω όσο το δυνατόν καλύτερα προς μία πλευρά και με ένα σφουγγάρι θα πάω και θα τραβήξω. Εάν το θέλω λίγο πιο σκούρο ακόμη, επαναλαμβάνω. Το εφέ ξύλου μου ολοκληρώθηκε, το αφήνω να στεγνώσει. Φυσικά δεν θα παραλείψουμε να βάλουμε και 1-2 χέρια βερνίκι νερού για να είναι ανθεκτικό στο ξεσκόνισμα. Βλέπετε και τα 2 χρώματα που βγαίνουν, το νταντέλ και το καφέ Distress που βάλαμε. Μπορείτε να βάλετε καφέ με μαύρο και να παίξετε και με τα 2 για να δώσει 2 διαφορετικά χρώματα ξύλου, καφέ και μαύρο, αν έχετε πιο μεγάλη επιφάνεια. Έβαλα και 2 ξυλόγλυπτες τρέσες, πρόσθεσα στην απεικόνισή μου που είναι με ντεκουπάζ και επέκταση μοτίβου με φωτοσκιάσεις, ώστε να προσδώσω την αίσθηση ενός πίνακα. Μια λεπτή τρεσούλα και το κομμωδίνο μου είναι έτοιμο.